Παρότι εντελώς αγράμματος, ο Καρλομάγνος είναι ένας εξαιρετικά ισχυρός και φιλόδοξος ηγέτης των Φράγκων. Το μεγάλο του όραμα είναι να γεμονεύσει ολόκληρης της χριστιανικής οικουμένης. Θα πρέπει όμως να έχει ένα αφήγημα, και το αφήγημα αυτό είναι ότι η της Κωνσταντινούπολης είναι αιρετική και δεν είναι σωστή χριστιανοί, σε αντίθεση με εμάς στη Δύση που είμαστε οι σωστοί χριστιανοί. Δίνει δηλαδή με ένα εκκλησιαστικό θεολογικό μανδύα τις πολιτικές του φιλοδοξίες. Εκείνη την εποχή στην Κωνσταντινούπολη επικρατούν οι απόψεις της εικονομαχίας, της μη προσκυνήσεως δηλαδή των εικόνων. Αντίθετα, η Δύση έχει ήδη πάρει θέση με την Σύνοδο του Λατερανού το 769 υπέρ της προσκύνησης των εικόνων. Η Ειρήνη η Αυτοκράτηρα θα συγκαλέσει το 787 την Οικουμενική Σύνοδο της Νίκαιας, όπου θα αποφασιστεί η προσκύνηση των εικόνων. Είναι μια μεγάλη ιστορική απόφαση, την οποία την γιορτάζουμε και εμείς ακόμα σήμερα με την αναστήλωση των εικόνων την Κυριακή της Ορθοδοξίας. Αντί λοιπόν ο Καρλομάγνος να χαρεί με την απόφαση της Οικουμενικής Συνόδου, αρχίζει να λέει τα αντίθετα, δηλαδή ότι δεν πρέπει να προσκυνούνται εικόνες, και μάλιστα συγκαλεί μία σύνοδο το 794 στη Φραγκφούρτη, όπου μεταξύ άλλων αποφασίζεται η μη προσκύνηση, η καταδίκη της προσκύνησης των εικόνων. Αρνιούνται την οικουμενικότητα της 7ης Οικουμενικής Συνόδου της Νίκαιας και φυσικά εισάγουν το φιλιόκβε στο πιστεύω. Πρέπει να σημειώσουμε ότι στην Οικουμενική Σύνοδο της Νίκαιας υπάρχει προσώπευση του Πάπα Ρώμης που συμφωνεί με την προσκύνηση, και ένα εξαιρετικού ενδιαφέροντος σημείο, το οποίο δεν είναι ευρέως γνωστό, είναι ότι για 200 χρόνια μέχρι το 1009 οι Πάπες Ρώμης αρνούνται να εντάξουν το φιλιόκβε στο σύμβολο της πίστεως. Μάλιστα ο Πάπας Γρηγόριος ο Τρίτος θα φτιάξει 2 ασημένιες πλάκες και θα χαράξει στα λατινικά και στα ελληνικά το σύμβολο της πίστεως χωρίς το φιλιόκβε, και θα τις αναρτήσει στον Άγιο Πέτρο για να τις βλέπει όλος ο κόσμος. Το 1009 τελικά θα επικρατήσει στο θρόνο, τον πατριαρχικό θρόνο της Ρώμης, Φράγκος επίσκοπος, και τα πράγματα θα τελειώσουν κάπου εκεί. Περισσότερα κατορθώματα του Καρλομάγνου, αυτού του μεγάλου εχθρού της ρωμιοσύνης και του γένους μας, στα επόμενα επεισόδια. Αν σας αρέσουν τα βίντεά μας, επιδοκιμάστε, κάντε σχόλια και αναπαράξτε. Χαίρετε πάντα και του χρόνου στην πόλη.